Ο Δήμος Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης πλέον υιοθετεί μια πολιτική η οποία μιλά για ανοιχτές τις πόρτες της πόλης στον αθλητισμό. Στον αθλητισμό, όπως γνωρίζετε, έχουμε περίπου 50 χιλιόμετρα ακτογραμμής. Κυρίως είμαστε ένας δήμος παράκτιος, άρα ο ναυταθλητισμός και οτιδήποτε έχει να κάνει με το υγρό στοιχείο είναι στην πρώτη προτεραιότητά μας. Είμαστε και εμείς μέσα στους οργανισμούς που υποστηρίζουν αυτή την εκδήλωση και θα είμαστε και στους οργανισμούς που θα υποστηρίξουν όλες τις αντίστοιχες οργανώσεις, ειδικότερα με κατεύθυνση ναυταθλητική στην περιοχή. Θέλουμε να μας πείτε ένα μήνυμα από πλευράς ως Δήμαρχος για τις αθλητικές διοργανώσεις που διεξάγονται και στο Δήμο σας αλλά και στην Ελλάδα γενικότερα. Νομίζω ότι ο αθλητισμός είναι αυτό το οποίο δημιουργεί, εκτός από καλή σωματική υγεία, δημιουργεί μια εξαιρετική ψυχική διάθεση και κατάσταση. Προτρέπουμε τον κόσμο να αθληθεί, προσπαθούμε και επενδύουμε και στην περιοχή μας και στο Δήμο μας σε αθλητικές υποδομές. Μαθαίνουμε τα παιδιά μας να αθλούνται, αθλούμαστε και εμείς οι ίδιοι. Όλη αυτή η διαδικασία έχει να κάνει με μια καλύτερη ζωή. Αυτό το πράγμα το επιδιώκουμε και το κάνουμε πράξη. Για μας ο αθλητισμός, ο πολιτισμός, η παιδεία και η τρίτη ηλικία είναι 4 πυλώνες πολύ ουσιαστικοί για το εύζην της περιοχής, για το εύζην των κατοίκων της. Ποιοι είναι οι μελλοντικοί σας στόχοι? Η μελλοντική μας στόχη είναι να έχουμε έναν Δήμο αθλητικά εξωστρεφή, που σημαίνει ότι θέλουμε να προσελκύσουμε μεγάλες διοργανώσεις, αν είναι δυνατόν, σιγά σιγά βέβαια, ή να δημιουργήσουμε νέες οργανώσεις, διοργανώσεις οι οποίες θα αναδείξουν και την περιοχή, αλλά θα επιτρέψουν και στον τοπικό πληθυσμό, αλλά και σε ανθρώπους από την επικράτεια και ίσως και από την εκτός επικράτειας, να έρθουν εδώ και να αθληθούν ή να αγωνιστούν. Σκεφτόμαστε και είμαστε στην διαδικασία να καταλήξουμε μάλλον σε ένα φεστιβάλ ναυταθλητισμού, το οποίο να έχει όλα τα θαλάσσια σπορ, να διαρκεί μία εβδομάδα και να γίνει ένα event το οποίο θα βρίσκεται σε όλα τα ναυταθλητικά ημερολόγια, καταρχάς της χώρας μας και ίσως και του εξωτερικού. Πώς κρίνετε τη διοργάνωση του Kayak Greece? Προσωπικά έχω εκπλαγεί με το επίπεδο της οργάνωσης, παρότι από ό,τι έχω ενημερωθεί και γνωρίζω, ως επιτοπλίστων έχει διοργανωθεί σε εθελοντική βάση. Δεν έχει να ζηλέψει νομίζω τίποτα με διοργανώσεις αθλητικές οργανώσεις υψηλού επίπεδου. Οι άνθρωποι που ασχολούνται με το καγιάκ και που ήρθαμε σε επαφή οργάνωσαν μια ερασιτεχνική διοργάνωση μεν, συλλογική, σωματείων, αλλά πολύ υψηλού, εφάμιλου με επαγγελματικό επίπεδο.